κάτι πιο τα οικονομικά ξοδεύουμε, όχι τίποτα άλλο. Κουμπαράδες είναι, τίποτα άλλο. Όχι, συντροφή. Συντροφή, αλλά πληρώνει το 90%. Έπειρας, εντάξει, πλάκα είναι. Κόβε πρέ κανονικά, τελειώνει. Παιδιά, νομίζω ότι οι φαντάροι προηγούνται έτσι. Να. Εξαρτάται βαθμό. Πάμε τον βαθμό. Λοιπόν, να βγάλεις μία για το Χριστό. Μια για την πίστα. Όχι, εδώ είναι φαρτσιά, είναι πιο πονήρι. Κόβεστε. Ξέρω εγώ γιατί την κόβω έτσι. Δεν έχετε ιδέα. Έφερες ανιχνευτή μεταλλών. Ανιχνευτή μετάλλο, φέρτε γρήγορα. Εγώ το ξέχασα, θα έχει πλάκα του. Με τα πλάτα μαχαίρια θα το ανακαλύψουν. Οπότε λοιπόν και να το χτυπήσω από τώρα. Να το βρήκα. Ξέρω που είναι, βρήκα. Με γκρούτσου. Γκράτς, άκουσε. Φέρε ανιχνευτή μετάλλο εδώ να δούμε ρε. Πρόεδρε, άρχισα να μοιράζεις. 28 κομμάτια. Έλα, εγώ θέλω αυτό. Από εδώ, Πρόεδρε, να σε βλέπουμε. Πρόεδρε, από εδώ να σε βλέπουμε. Έλα Μάνο. Βγάζετε έξω και παίρνουν. Ο καθένας, ποιος το θέλει. Ένας, δύο. Έλα. Φέρτε. Αυτό. Πάρε και ένα κομμάτι για τον Μιχάλη Αγγελό. Δώσε το παιδί, δώσε το παιδί. Έλα εδώ μικρέ, έλα μην κάνεις. Έλα. Θα έχεις πάρα πολλές βασιλόπιτα, αλλά τι να κάνουμε. Κομμένη από βαρτσέτα πρώτη φορά. Πάντως από βαρτσέτα κομμένη δεν έχει. Έλα. Και του χρόνου. Α, το βρήκα Νίκος. Θα ανακοινώσει 50 ευρώ. Αυτά είναι. Είναι μέσα, δεν είναι κάτω. Είναι μέσα ρε. Μη- Ρε, Νάντο το βρήκε. Νίκος είναι αυτός δικαί μου. Δεν μου έστω αεροπλάνο ποιος το βρει, τι θα πάρει. Ένα αεροπλάνο. Να αυτός θα το βρει, δεν έχει αεροπλάνο. Ένα φτερό. Έλα, το άλλο θέλει, εντάξει. Αυτό, δώσ' του το ένα που φαγώθηκε. Δεν είναι εδώ. Γεια σου ρε, φαγώθηκε. Αυτό θέλω. Αυτό, δώσ' αυτό. Δεν έχει ρε μαλάκες. Αποτυχία. Εδώ κάνει το κλάκι. Βαθούλας, Ξεχάσαν, Κάτσε, έβαλαν. κάτσε. ο Τόλης μπορεί να το φάει. Εγώ θέλω ποιον να είναι, πρόεδρε. Στην παρακαλώ δώσε μου ένα γιατί πεινάω. Φέτος το φλουρί στο σπίτι το βρήκα εγώ, οπότε. Και εγώ το βρήκα το φλουρί. Οπότε έχουμε. Ρε, γιατί δεν τους λες την αλήθεια ότι φέτος έχει 2 φλουριά γιατί πέρσι είχαμε jackpot. Ποιος δεν πήρε, ελάτε, όλοι να πάρετε. Εδώ του κάμεραμαν, εδώ πέρα. Έλα, ελάτε. Το Ζωάννου. Έλα εδώ, του κάμεραμαν. Έλα το κάμεραμαν παρέ. Βάλε δύο. Ωραία. Κάτσε ένα καλό. Παιδιά, τα σκουπίδια στο γενετήρι. Άντε. Για φαντάσου να αυτό που πέσε κάτω. Δώσ' τους άνθρωπους της κοπελίτσας. Ζωάννου, το δικό σου τώρα εδώ. Έλα. Ποιος είναι ο Ζωάννη, ρε παιδιά. Πάρε και ένα στο ποτέ. Έλα, κυρία σου κάνουμε μέλη. Ωραίο, μια συνδρομή. Ναι, ο Τόλης είναι κάτω. Λοιπόν, Εδώ είναι και το πατού. Ένα στο ποτέ. Μπα! Έλα ρε. Πού είναι, μήπως το βρήκε. Εδώ μέσα είναι. Εδώ είναι. Πού είναι ρε το φλουρί. ρε, μαγειρεύεται το φλουρί, Αν είσαι αδερφή, θα πει κανένας. Το πειρατή. Αυτός ο κρύ. Ο Χριστός. Ρε αν είναι δυνατό. Το δικαιούται. Το δικαιούται. Κερδίζει με τζάμπα συντροφή στην πίστα του. Το Μίνι Κούπερ πώς του πες. Μα δεν φτάνει που έκανε πίστα και είναι αντίπαλός μας. Δεν φτάνει που μας πήρε τους κανόνες. Δεν φτάνει. Όλα αυτά μας πήρε και το φλουρί. Ποιος ο Γκρινιάρης τότε είχε. Πούντο. Πούντο. Ρε που έτυχε στον Γκρινιάρη ρε. Να ρε, τυχερό παιδάκι ρε. Το παιδάκι ποιο είναι, Ρίκο, γιατί κατάλαβα. Το παιδάκι ποιο είναι. Το λέμε παιδάκι γιατί το πέρα να του πόδι στον τάφο και αυτό σαν και εμένα. Τώρα που πήρε το φλουρί να τον κάνουμε να νιώσει. Άμα κλάια σας θα δώσω το παιδιτάρικο.